Καλησπέρα σας. Να σας καλωσορίσουμε στη σημερινή μας εκδήλωση, η οποία γίνεται σε συνδιοργάνωση του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Καστοριάς και της ΕΛΜΕ Καστοριάς. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό, ειδικά στη σημερινή δυστοπική πραγματικότητα για το σχολείο και την εκπαίδευση γενικότερα, να αναδειχθεί ο σπουδαίος και πολυδιάστατος ρόλος των εκπαιδευτικών, όχι μόνο για την πολύτιμη συμβολή τους στη διδακτική και μαθησιακή διαδικασία, αλλά κυρίως ως παιδαγωγών, φορέων και πολλαπλασιαστών ανθρωπιστικών αρχών, ιδεών και αξιών. Το έγγραφο, η διεύθυνση και οι επόπτες ποιότητας και οι σύμβουλοι γράφουν πλέον η αξιολογική περίοδος ξεκίνησε. Εμένα στο μυαλό μου έρχεται το άνοιξε το κοινί. Νομίζω σε όλους έρχεται αυτό και ξέρουμε ποιοι είναι τα θυράματα σε αυτή την περίπτωση. Να καλωσορίσω και εγώ τον καθηγητή του Παιδαγωγικού Τμήματος Δημοτικής Εκπαίδευσης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Περικλή Παυλίδη. Είναι ο επίσημος καλεσμένος μας και κεντρικός ομιλητής της σημερινής εκδήλωσης που έχει θέμα η αξιολόγηση και οι συνέπειές της στο έργο των εκπαιδευτικών. Δεν θα σας κουράσω, δύο λόγια για τον καθηγητή. Ο Περικλής Παυλίδης είναι διδάκτορ φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Λομονόσοφ της Μόσχας. Από το 2004 εργάζεται ως μέλος ΔΕΠ στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Την παρούσα στιγμή στη βαθμίδα του καθηγητή. Το γνωστικό του αντικείμενο είναι κοινωνική θεωρία, φιλοσοφία της παιδείας. Ασχολείται ερευνητικά με φιλοσοφικά και κοινωνικά ζητήματα της εκπαίδευσης, με θέματα της μαρξιστικής κοινωνικής θεωρίας, καθώς και με θεωρητικά προβλήματα της γνώσης. Επιστημονικές εργασίες του έχουν δημοσιευτεί στην ελληνική, στην αγγλική, ρωσική και σε άλλες γλώσσες. Να δώσουμε το λόγο στον καθηγητή. Συναδέλφισες και συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, καταρχάς να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες μου προς τον ΣΕΠΕ και την ΕΛΜΕ Καστοριάς για την τιμή που μου έκαναν να με προσκαλέσουν σήμερα σε αυτή την εκδήλωση. Με μεγάλη χαρά συμμετέχω σε αυτή την εκδήλωση και θα προσπαθήσω να αναδείξω ορισμένα κομβικά σημεία θεωρητικής, ιδεολογικής και πολιτικής διάστασης που αφορούν τον αγώνα των εκπαιδευτικών ενάντια στην αξιολόγηση και ενάντια σε αυτόν τον τύπο σχολείου που επιχειρείται να εγκαθιδρυθεί στη χώρα μας αλλά και διεθνώς. Ξέρετε, σε κάθε αγώνα έχει μεγάλη σημασία ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι κατανοούν τη σημασία. Το συνειδησιακό στίγμα του αγώνα. Γιατί η συνειδησιακή διάσταση ενός αγώνα διασφαλίζει τη διαχρονικότητά του. Το πώς δηλαδή καταλαβαίνουμε την κοινωνική σημασία αυτής της αντιπαράθεσης είναι κρίσιμο για το πού θα βρισκόμαστε και τι θα κάνουμε και αύριο και μεθαύριο και τι παρακαταθήκες θα αφήσουμε στις γενιές των εκπαιδευτικών που θα πάρουν κάποια στιγμή από εμάς τη σκητάλη. Αυτά που θα πω λοιπόν αφορούν οπωσδήποτε την σημερινή σύγκρουση με την πολιτική της κυβέρνησης, αλλά έχω την αίσθηση ότι έχουν και μια ευρύτερη διαχρονική σημασία αναφορικά με το έργο των εκπαιδευτικών και την εκπαίδευση που θέλουμε για μια κοινωνία συντροφικότητας και αλληλεγγύης. Το πρώτο, θα κάνω 8 βασικές επισημάνσεις. Η πρώτη, η αξιολόγηση των εκπαιδευτικών δεν αφορά μόνο την αξιολόγηση. Δεν υφίσταται τέτοιο ζήτημα ως κάτι αυτόνομο και δεν μπορεί να κατανοηθεί το περιεχόμενό της και οι σκοποί τους οποίους υπηρετεί αν εξετάζεται μόνο από μια, αν θέλετε, τεχνική, οπτική του αν είναι πολλά τα πεδία αξιολόγηση, αν θα είναι αύριο μεθαύριο λιγότερα, αν θα είναι 2 οι επισκέψεις ή 3. Δεν είναι ζήτημα τεχνικής φύσεως και δεν είναι αυτόνομο. Θα σας αναφέρω ένα παράδειγμα που πιθανόν να το έχετε υπόψη, αλλά θα ήθελα να σας υπενθυμίσω. Ένα παράδειγμα που μας λέει σε ποια στρατηγική εντάσσεται η αξιολόγηση. Ας πάμε στο κάπως πλέον μακρινό 2018. Το λέω γιατί ο χρόνος, ξέρετε, από το επίπεδο της δικής μου ηλικίας, ο χρόνος αισθάνομαι ότι κινείται πιο γρήγορα πλέον. Το 2018, στην περιβόητη έκθεση του ΟΣΑ, με τίτλο «Για ένα λαμπρό μέλλον της εκπαίδευσης στην Ελλάδα», κοιτάξτε πόσο παραπλανητικοί είναι οι τίτλοι μερικές φορές, μας είχαν πει τα εξής. Και εδώ βρίσκεται ακριβώς η ουσία
της σημερινής πολιτικής εν σχέση προς την αξιολόγηση. Μας είπε λοιπόν η έκθεση εκείνη τα εξής. Τα σχέδια βελτίωσης των σχολείων δεν μπορούν να είναι αποτελεσματικά χωρίς ειλικρινή αξιολόγηση τη συνεισφορά στην παιδαγωγική διαδικασία του κάθε εκπαιδευτικού και τελικά χωρίς μια διαδρομή διακοπής της απασχόλησης των αδύναμων εκπαιδευτικών. Η παιδαγωγική αυτονομία μπορεί να είναι αποτελεσματική μόνο αν πηγαίνει χέρι-χέρι με τη θεσμική αυτονομία και την ενίσχυση της θέσης των διευθυντών, την ικανότητά τους να αξιολογούν και να επιλέγουν το προσωπικό της σχολικής μονάδας. Χωρίς αυτή την κρίσιμη πλευρά η παιδαγωγική αυτονομία δεν έχει νόημα. Τίτλος. Για ένα λαμπρό μέλλον της εκπαίδευσης στην Ελλάδα μπορείτε να βρείτε την έκθεση στο διαδίκτυο. Εδώ ακριβώς βρίσκεται το πολιτικό πλαίσιο της αξιολόγησης. Μας είπαν ποια είναι η στρατηγική τους. Δεν είναι μυστικό. Γιατί εμείς να έχουμε αυταπάτες και να συζητούμε για την αξιολόγηση σαν να ήταν κάτι αυτόνομο? Και γιατί να δεχόμαστε χωρίς σφοδρή καταδίκη, κατακραυγή, δηλώσεις συνδικαλιστών, μεγάλων συνδικαλιστών που έφτασαν να λένε, ξέρετε ποιος είναι, ότι εν πάση περιπτώσει η αξιολόγηση είναι κάτι που το έχουμε υπερτιμήσει και δεν είναι κάτι τόσο σοβαρό και τόσο κρίσιμο. Σε αυτή τη στρατηγική η αξιολόγηση είναι σοβαρή, έχει ένα κρίσιμο ρόλο. Έτσι λοιπόν η αξιολόγηση πρέπει να τοποθετηθεί στο πλαίσιο των ευρύτερων πολιτικών ιδιωτικοποίησης, εμπορευματοποίησης, όχι μόνο της εκπαίδευσης. Αυτό που βλέπουμε στην Ελλάδα, σε όλες τις χώρες του ΟΣΑ, παγκοσμίως, ιδιωτικοποίησης των δημόσιων αγαθών, των δημόσιων υπηρεσιών. Αυτό που συμβαίνει στα σχολεία σήμερα συνδέεται με αυτό που συμβαίνει στα νοσοκομεία. Την ξέρουμε την κατάσταση στα νοσοκομεία. Είναι κάτι διαφορετικό εκεί πέρα. Συνδέεται με αυτό που συμβαίνει στις μεταφορές, που συμβαίνει στους σιδηροδρόμους, που συμβαίνει σε όλους τους χώρους όπου έχουν απομείνει δημόσια αγαθά. Κρίσιμα για την ύπαρξη και ανάπτυξη των ανθρώπων. Το ζήτημα της αξιολόγησης είναι πάρα πολύ κρίσιμο για τους εκπαιδευτικούς. Γιατί επηρεάζει άμεσα, και θα προσπαθήσω αυτό να το αναδείξω, τις συνθήκες υλοποίησης του έργου μας. Και οι συνθήκες υλοποίησης του έργου μας είναι οι συνθήκες εκπαίδευσης των μαθητριών και μαθητών μας. Τα σχολιά, αν έχουν λόγο ύπαρξης, είναι γιατί υπάρχουν εκεί εκπαιδευτικοί που διδάσκουν. Αν μπορούσαν οι μαθήτρες και οι μαθητές μας να εκπαιδευτούν, αν θα είχε νόημα, χωρίς εκπαιδευτικούς, δεν θα υπήρχε λόγος να έχουμε σχολιά. Το πώς λοιπόν θα κάνουν τη δουλειά τους στις νέες συνθήκες οι εκπαιδευτικοί, οι δασκάλες και οι δάσκαλοι, και αν θέλετε να το πω ευθέως, κάθε βαθμίδας, ακόμα και της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, θα είναι σημαντικό και θα έχει πολύ σοβαρές συνέπειες στο πώς θα εκπαιδεύονται οι μαθήτρες και οι μαθητές μας, και στην τριτοβάθμια οι φοιτήτριες και οι φοιτητές μας. Και βεβαίως, μιλώντας για την αξιολόγηση, και θα περάσω τώρα στη δεύτερη θέση μου, θα πρέπει να μιλήσουμε για την ιδιομορφία του εκπαιδευτικού έργου. Τι καλείται να αξιολογηθεί εδώ πέρα? Τι είναι αυτό που θα πρέπει να αξιολογηθεί? Τι πρόκειται να αξιολογήσουν? Κανείς δεν συζητά για το τι χαρακτηρίζει το εκπαιδευτικό έργο, για το ποιες είναι οι ιδιομορφίες του. Περνάω στη δεύτερη θέση, που αφορά ορισμένες επισημάνσεις για την ιδιομορφία του εκπαιδευτικού έργου. Θα ήθελα να ξεκινήσω από κάτι παράδοξο. Η αξιολόγηση είναι έθος, είναι συνήθεια για πολλούς εργαζόμενους. Στη σύγχρονη κεφαλαιοκρατική οικονομία, η αξιολόγηση λειτουργεί σε πάρα πολλούς χώρους της μισθωτής εργασίας, όπου πράγματι, με μεγάλο κόστος βεβαίως για τους ίδιους τους εργαζόμενους, αλλά ωστόσο στερεότυπες, επαναλαμβανόμενες, μονοσήμαντες εργασιακές δραστηριότητες πράγματι μπορούν να μετρηθούν. Μπορούν να υπαχθούν σε καθεστώτα εντατικοποίησης, επιτήρησης, σε καθεστώτα αυστηρού ελέγχου ως προς την παραγωγικότητα των εργασιακών ενεργειών των εργαζομένων. Ένα παράδειγμα, όχι τόσο ευχάριστο, αλλά υπαρκτό. Όταν από μία υπάλληλο ζητούν απλώς να χαμογελά για να προωθήσει ένα εμπόρευμα, αυτό μπορούν να το μετρήσουν. Δεν έχει σημασία αν αισθάνεται η ίδια την ανάγκη να χαμογελάσει. Μπορεί να μην την αισθάνεται, αλλά ποιος τη ρωτά? Αν θα πρέπει να χαμογελά, αυτό μπορεί να μετρηθεί. Ας θυμηθούμε λίγο τους μοντέρνους καιρούς των Τσάρλι Τσάπλιν, έτσι. Από έναν εργαζόμενο που βρίσκεται σε μια γραμμή παραγωγής και θα πρέπει να κάνει στερεότυπες κινήσεις συναρμολόγησης ή συγκόλλησης ή οποιασδήποτε άλλες ενέργειες που αφορούν τη διεκπαιρέωση ενός εργασιακού καθήκοντος μονοσήμαντου,
μονοδιάστατο, επαναλαμβανόμενο. Αυτές οι δραστηριότητες μπορούν να μετρηθούν. Μπορούν να υπαχθούν σε καθεστώτα ελέγχου από μια κάμερα, από έναν προϊστάμενο, από οποιονδήποτε. Είναι αυτονόητο ότι στην εκπαίδευση μια εκπαιδευτικός πρέπει διαρκώς να χαμογελά. Πρέπει να χαμογελά. Θα ήταν σημαντικό. Εγώ θα έλεγα ότι από μια συγκεκριμένη οπτική θα ήταν. Ένα καλόκαρδο χαμόγελο πάντα θα ήταν αναγκαίο σε κάθε ανθρώπινη στιγμή. Έτσι, ένα πηγαίο αυθεντικό χαμόγελο. Αλλά είναι πάντα ευεργετικό να χαμογελά μια εκπαιδευτικός μέσα ή ένας εκπαιδευτικός στην εκπαίδευση. Απριόρι. Είναι αυτονόητο ότι περιμένουμε μια μονοσήμαντη ενέργεια. Και μπορούμε να μετρήσουμε τον εργαζόμενο ενός φορτικού συστήματος παραγωγής και μεταφορτικού μερικές φορές. Μπορούμε να μετρήσουμε τους εργαζόμενους που τους υποτάσσουν πραγματικά σε ανούσιες, στερεότυπες εργασιακές δραστηριότητες. Μπορούμε να περιμένουμε από έναν εκπαιδευτικό μία μετρήσιμη παραγωγικότητα που θα έλεγε ότι κάθε εβδομάδα έχει και μία παιδαγωγική επινόηση. Κάθε εβδομάδα θα παράγει μία νέα παιδαγωγική μέθοδο, μία νέα παιδαγωγική εφεύρεση. Μπορούμε να υπαγάγουμε το εκπαιδευτικό έργο σε τέτοιες κατηγορίες. Το λέω προβοκατόρικα για να περάσω τώρα σε κάποιες κομβικές, κατά την άποψή μου, επισημάς αναφορικά με το ποιες είναι οι ειδοποιές ιδιομορφίες του εκπαιδευτικού έργου. Σε αυτές που θα αναφέρω μπορούμε να προσθέσουμε και άλλες, και ίσως έχετε και εσείς υπόψη άλλες, για να μην κουράσω θα αναφέρω μόνο κάποιες συγκεκριμένες. Το έργο των εκπαιδευτικών είναι σύνθετο, ιδιαιτέρως απαιτητικό και από τη φύση του δυναμικό. Επηρεάζεται από πληθώρα παραγόντων διαρκώς μεταβαλλόμενων, συχνά απρόβλεπτων. Γιατί άραγε? Ποιος είναι κυρίως ο παράγων που αναπόφευκτα καθιστά το έργο των εκπαιδευτικών σύνθετο, απαιτητικό, δυναμικό, απρόβλεπτο? Είναι η υποκειμενικότητα των μαθητριών και μαθητών μας. Δεν επενεργούμε σε αντικείμενα, δεν επενεργούμε σε συσκευές, δεν επενεργούμε σε εξαρτήματα. Αλληλεπιδρούμε με υποκείμενα. Η υποκειμενικότητα των μαθητών και μαθητριών μας εκδηλώνεται ποικιλοτρόπως. Σε αυτή την υποκειμενικότητα εκφράζεται ο χαρακτήρας, οι έξεις δηλαδή, η προσωπικότητα, οι στάσεις, οι συμπεριφορές, ο ψυχισμός, τα συναισθήματα. Όλα τα στοιχεία που συνθέτουν την προσωπικότητα και η υποκειμενικότητα των μαθητριών και μαθητών μας, τα οποία αναπόφευκτα οι εκπαιδευτικοί είναι αναγκαίο στον ένα ή τον άλλο βαθμό να τα λαμβάνουν υπόψη. Αλλά δεν είναι πάντα εύκολο να τα γνωρίζουν. Αυτά τα στοιχεία δεν αναγράφονται σε έναν πίνακα. Είναι κάτι που θα πρέπει να ανακαλυφθεί. Θα πρέπει να ανακαλύψουν οι δασκάλες και οι δάσκαλοι οποιασδήποτε μαθητές, προκειμένου να διατηρήσουν ισχυρή την παιδαγωγική επαφή και αλληλεπίδραση. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία της υποκειμενικότητας των μαθητριών και μαθητών μας υποχρεώνουν οπωσδήποτε τους εκπαιδευτικούς να μεταβάλουν διαρκώς τις διδακτικές και τις παιδαγωγικές τους ενέργειες, τους τρόπους προσέγγισης, τους τρόπους ομιλίας, τις στάσεις τους, έτσι. Να προβαίνουν διαρκώς σε ευέλικτες προσαρμογές, σε νέες καταστάσεις όσον αφορά την δυναμική που αποκτά η διδασκαλία και η παιδαγωγική σχέση. Κάθε περίπτωση διδασκαλίας, δημιουργικής διδασκαλίας, αν αυτό θέλουμε, η οποία κινητοποιεί το ενδιαφέρον, τα συναισθήματα πρωτίστως, πως αλλιώς, αν θέλουμε να κινητοποιήσουμε το ενδιαφέρον μαθητών και μαθητριών, πρέπει οπωσδήποτε να απευθυνθούμε στα συναισθήματα, αλλά που κινητοποιεί επίσης και τη σκέψη των μαθητών και μαθητριών μας, προϋποθέτει τη δυναμική πρωτοτυπία των διδακτικών και παιδαγωγικών ενεργειών μας. Τη διαρκή επινόηση. Το έργο των εκπαιδευτικών είναι μια διαρκής άσκηση στην επινόηση. Και αυτό το ξέρει και το κάνει κάθε δασκάλα και κάθε δάσκαλος. Είτε το συζητά είτε δεν το συζητά, το κάνει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Από αυτή τη σκοπιά λοιπόν, αν έτσι έχουν τα πράγματα, ένας πολύ σημαντικός παράγων που θα πρέπει να προστατευτεί μέσα στην τάξη είναι η δυνατότητα των εκπαιδευτικών να έχουν αυτονομία και να αυτοενεργούν. Ναι, να έχουν αυτονομία. Δεν είναι εύκολο και για τους ίδιους και τις ίδιες δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά είναι κάτι θεμελιώδες.
να μπορούν να αυτενεργούν, να παίρνουν πρωτοβουλίες και βεβαίως, καταλαβαίνετε, σε κάτι δυναμικό να παίρνουν και λελογισμένα παιδαγωγικά ρίσκα. Γιατί καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν καταστάσεις που εκφράζονται από τις μαθήτες και τους μαθητές μας, όπου ένα χαμόγελο μπορεί να είναι ευεργετικό, ενώ κάποιες άλλες υπάρχουν καταστάσεις όπου ένα χαμόγελο μπορεί να μην είναι η κατάλληλη αντίδραση. Εδώ χρειάζεται παιδαγωγική αυτονομία. Τώρα, το έργο των εκπαιδευτικών γίνεται ακόμα πιο σύνθετο, γιατί αυτά όλα που τα περιέγραψα ως ιδιαιτερότητες των μαθητών και μαθητριών μας είναι ζωντανά υποκείμενα. Έτσι. Έχουν πίσω τους κάτι ακόμα βαθύτερο. Ουσιαστικά τι εκφράζεται στην προσωπικότητα των μαθητών και μαθητριών μας? Θα λέγαμε εκ πρώτης όψεως, η κατάσταση των οικογενειών. Έτσι. Ναι, η κατάσταση των οικογενειών αποτυπώνεται πολλές φορές άρρητα, με λανθάνουσες έτσι μορφές στον ψυχισμό των παιδιών. Αλλά ουσιαστικά βαθύτερος παράγων και από την κατάσταση των οικογενειών, αυτός που διαβολίζει τις οικογένειες και καθορίζει την κατάσταση των οικογενειών, είναι οι συνθήκες ζωής της κοινωνίας. Μέσα στις τάξεις, στη συμπεριφορά των μαθητών και μαθητριών μας, άλλοτε θετική προς αυτό που κάνουμε και άλλοτε αρνητική, εκφράζονται οι συνθήκες ζωής των μαθητών και μαθητριών μας και ουσιαστικά οι συνθήκες ζωής της κοινωνίας. Έτσι λοιπόν, στάσεις, αντιδράσεις, προβλήματα, μαθησιακές δυσκολίες, φαινόμενα που εκ πρώτης προβάλλουν ως μαθησιακή δυσκολία, κατ' ουσίαν αντανακλούν καταστάσεις της κοινωνίας, ενίοτε περισσότερο ευεργετικές προς το σχολείο, ενίοτε λιγότερο ευεργετικές και ενίοτε εντελώς αρνητικές προς το σχολείο. Πολλές φορές, ξέρετε, και το ξέρετε, το στίχημα της μόρφωσης των παιδιών έχει ήδη χαθεί πριν πάνε στο σχολείο και από παράγοντες που βρίσκονται εκτός σχολείου και υπερβαίνουν όλες τις ευγενείς και καλόκαρδες προσπάθειες μιας δασκάλας, ενός δασκάλου ή ομάδας εκπαιδευτικών. Ενίοτε το στίχημα αυτό έχει ακυρωθεί από μια καθημερινότητα που χαρακτηρίζεται από αποστέρηση, οικονομική, κοινωνική, πολιτισμική αποστέρηση. Έτσι λοιπόν, απέναντί τους οι δασκάλες και οι δάσκαλοι έχουν την κοινωνία και με αυτή θα πρέπει να αναμετρηθούν. Το έργο των εκπαιδευτικών έχει και μια ακόμη ιδιαιτερότητα. Είναι από τη φύση του αγχογόνο. Γιατί? Δεν θέλω απλά να την τονίσω, θα την καταλάβετε, θα τη σημειώσω και θα πάω παρακάτω, γιατί νομίζω ότι δεν καταλάβετε πάρα πολύ εύκολα. Είναι κάτι που το βιώνετε καθημερινά. Είναι ένα έργο από τη φύση του μεγάλης ευθύνης. Ευθύνης η οποία παράγει νοητική, συναισθηματική φόρτιση των εκπαιδευτικών και όχι τυχαία προκαλεί ψυχική εξουθένωση. Γιατί? Γιατί οι εκπαιδευτικοί έχουν την ευθύνη για τη σωματική, ψυχική, συναισθηματική ασφάλεια των μαθητών και μαθητριών μας, ατόμων που ανάλογα και με την ηλικία είτε δεν μπορούν να έχουν την ευθύνη του εαυτού τους, είτε έχουν, ανεβαίνοντας λίγο τις ηλικίες, μερική ευθύνη. Την ευθύνη για την σωματική και ψυχική συναισθηματική ασφάλεια των μαθητών και μαθητριών μας την έχουμε εμείς οι εκπαιδευτικοί, την έχουν οι εκπαιδευτικοί. Είτε εξ ολοκλήρου, είτε εν πολλοίς, με τα μάτια των γονιών στραμμένα διαρκώς επάνω τους. Από τη φύση του λοιπόν είναι, πέραν όλων των άλλων παραγόντων, και όταν όλοι οι άλλοι παράγοντες είναι θετικοί, και μόνο από αυτό το γεγονός το έργο των εκπαιδευτικών είναι αγχογόνο. Βεβαίως όλοι οι άλλοι παράγοντες έρχονται να ενισχύσουν το άγχος και την εξουθένωση. Δεν θα πω περισσότερο γι' αυτό, ορισμένα στατιστικά στοιχεία τα αξιοποιώ και τα αναφέρω. Είναι μια γλώσσα των αριθμών εντελώς έτσι κατατοπιστική, απολύτως κατατοπιστική. 2017 μια μεγάλη έρευνα της Αμερικανικής Ομοσπονδίας Εκπαιδευτικών μαζί με την οργάνωση Badass Teachers Association για την ποιότητα της εργασιακής ζωής των εκπαιδευτικών αποκαλύπτει το 61% των εκπαιδευτικών στις ΗΠΑ αισθάνεται άγχος συχνά ή πάντα στην εργασία. Έκθεση από το Ηνωμένο Βασίλειο με τίτλο The Teacher Wellbeing Index για το 2023 αφορά τους εκπαιδευτικούς του Ηνωμένου Βασιλείου. Τι αποκαλύπτει? Το 78% των ερωτηθέντων. Εκεί ξέρετε είναι και πολύ ισχυρά τα συστήματα αξιολόγησης. Δήλωσε ότι βιώνει άγχος
Το 2023 το 78% κατά 3% είχε αυξηθεί σε σύγκριση με το 22%. Πάμε και στην Αυστραλία. Έρευνα του 2023, σχετικά πρόσφατες έρευνες, που αφορά τους εκπαιδευτικούς της Αυστραλίας. Το 59,7%, σχεδόν το 60% των ερωτηθέντων απάντησε ότι βιώνει άγχος μέσου έως υψηλού επίπεδου. Η αντίστοιχη τιμή στο γενικό πληθυσμό είναι 11,4%. Το 52% των εκπαιδευτικών δήλωσε μέση έως ισχυρή κατάθλιψη. Η αντίστοιχη τιμή στον γενικό πληθυσμό 12,1%. Το 46,2% δήλωσε μέση έως ισχυρή ανησυχία στους χώρους εργασίας. Η αντίστοιχη τιμή στον πληθυσμό 9%. Αυτά τα στοιχεία νομίζω μιλούν από μόνα τους. Μπορούμε να βρούμε και άλλα στοιχεία και αν το ψάξουμε υπάρχουν πλέον στοιχεία για το άγχος και την εξουθένωση και από τη Λατινική Αμερική και από χώρες της Ασίας κλπ. Περνάω στην τρίτη θέση μου. Το έργο των εκπαιδευτικών με αυτές τις ιδιαιτερότητες θα πρέπει να το δούμε, όπως είπα στην αρχή, σε αυτή τη σύντομη εισαγωγή που είχα κάνει, στο πλαίσιο των ευρύτερων πολιτικών αλλαγών που αλλάζουν το χαρακτήρα της εκπαίδευσης, που είναι και οι συνθήκες εργασίας των εκπαιδευτικών. Θα ήθελα εδώ να αναφερθώ σε δύο σημαντικούς παράγοντες, έτσι, που επηρεάζουν πλέον τη δημόσια εκπαίδευση και την μεταλλάσσουν. Σε δύο. Ο πρώτος είναι η ιδιωτικοποίηση, εμπορευματοποίηση της δημόσιας εκπαίδευσης. Δεν θα μιλήσω γενικά, θα αναφερθώ στην Ελλάδα. Έχουμε μεγάλη επιτάχυνση της ιδιωτικοποίησης, εμπορευματοποίησης της δημόσιας εκπαίδευσης. Ένας άξονας υλοποίησης αυτής της πολιτικής, είναι θέμα πολιτικής, στοχευμένης πολιτικής και στρατηγικής, είναι η υπαγωγή των δημόσιων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων σε ιδιωτικούς θεσμούς. Θα πω κάτι που το ξέρετε για τα ονάσια σχολεία, θα σας πω πώς ερμηνεύω την κίνηση αυτή. Τα ονάσια σχολεία είναι το πρόπλασμα των περιβόητων charter schools. Τα βλέπουμε στις ΗΠΑ, όπου δημόσια ιδρύματα λειτουργούν με ιδιωτική διεύθυνση. Αυτό είναι τα ονάσια σχολεία. Και όπως μας είπαν, θα έχουν και συνέχεια. Και όπως μας είπαν, και άλλα ιδρύματα θα μπορούν να το αναλάβουν. Είναι δημόσια σχολεία πλέον που αρχίζουν και υπάγονται σε ιδιωτικούς θεσμούς και στην πορεία μπορούν να ανακαλύψουν, μπορούν να βρουν και άλλους ιδιωτικούς θεσμούς και εγκαθιδρύουν άλλα συστήματα, άλλες διαδικασίες εισαγωγής σε αυτά, αλλά και πρόσληψης του προσωπικού και διεύθυνσης του προσωπικού. Σχολεία που θα είναι τυπικά δημόσια υπό ιδιωτικό έλεγχο. Τα ονάσια σχολεία είναι η αφετηρία, είναι η αρχή μιας διαδικασίας που οδηγεί ουσιαστικά στα charter schools. Η ιδιωτικοποίηση λοιπόν και εμπορευματοποίηση της εκπαίδευσης με ένα ευρύτερο πακέτο, αν θέλετε, αλλαγών. Μας τα έχει πει αυτά η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Ας μην είμαστε εμείς αφελείς να κάνουμε πως δεν πρόκειται περί αυτών όταν μιλάμε και για την αξιολόγηση. Αυτόνομα σχολεία. Αυτόνομα σχολεία. Ουσιαστικά σχολεία που θα τείνουν να λειτουργούν ως εμπορευματοπαραγωγή εκπαιδευτικών υπηρεσιών. Γονική επιλογή. Το μεταφράζω. Ανταγωνισμός των γονιών μεταξύ τους για την πρόσβαση στο καλύτερο σχολείο. Δεν θα είναι αυτονόητο ότι θα πάνε σε ένα καλό σχολείο. Ανταγωνισμός. Αλλά και ανταγωνισμός των σχολείων για τα κουπόνια σπουδών, για να προσελκύσουν τη χρηματοδότηση. Μιλάμε για ανταγωνισμό των σχολείων μεταξύ τους, των γονέων μεταξύ τους. Ανταγωνισμός των σχολείων μεταξύ τους, σκεφτείτε τι σημαίνει αυτό για το εσωτερικό της σχολικής ζωής. Θα το επισημάνω μόνο, δεν θα πάω παρακάτω. Αν τα σχολεία θα πρέπει να ανταγωνίζονται για να προσελκύσουν τη χρηματοδότηση από τα περιβόητα vouchers, τα κουπόνια σπουδών, αυτό θα σημαίνει ότι στο εσωτερικό τους τα σχολεία θα μετρούν τον κάθε δάσκαλο και την κάθε δασκάλα υπό το πρίσμα του πόσο αυτός ή αυτή διασφαλίζει τον ανταγωνιστικό χαρακτήρα του σχολείου. Και μόνο από αυτή την πλευρά θα αλλάξει οπωσδήποτε ο χαρακτήρας των εργασιακών και συναδελφικών σχέσεων μέσα στο σχολείο. Σκεφτείτε πόσα πράγματα που τόλμησαν να κάνουν πρόσφατα οι εκπαιδευτικοί δεν θα ήταν δυνατό να τα διανοηθούν σε ένα σχολείο που ανταγωνίζεται για να προσελκύσει τον μέσο γονέα. Ανταγωνισμός για επίδειξη, για προβολή ενός ελκυστικού προσωπείου. Οι μηχανισμοί της αγοράς, ξέρετε, δεν λειτουργούν υπέρ της ουσιαστικής αναβάθμισης εκπαίδευσης. Λειτουργούν υπέρ της επιτίδευσης, υπέρ της προβολής
ενός λουστραρισμένου προσώπου. Θα το πω, μιλάω δημόσια, θα το πω ανοιχτά. Η συντριπτική πλειονότητα, προσωπικά δεν ξέρω καμιά εξαίρεση, των ακαδημαϊκών παραμάγαζων που προσφέρουν υπηρεσίες τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, ενώ έχουν χαμηλότατο επίπεδο διανοητικής δουλειάς, χαμηλότατο επίπεδο πραγματικά σκέψης, ενώ ουσιαστικά τίποτα δεν λάμπει σε αυτά τα ιδρύματα όσον αφορά τη σκέψη που μας παρουσιάζουν, έχουν λουστραρισμένο προφίλ. Μπείτε στις ιστοσελίδες τους και λουστραρισμένη βιτρίνα. Γιατί έτσι λειτουργούν. Μπορεί, ξέρετε, ένα πανεπιστημιακό κτίριο, το λέω ευθέως και προκλητικά, να έχει 10 συνθήματα στους τοίχους του. Και μέσα στους τοίχους του πραγματικά να γίνεται σοβαρή δουλειά. Δουλειά επίπονη. Δουλειά που μπορεί να έχει και συζήτηση και αντιπαράθεση αναφορικά με το που βρίσκεται η ανθρώπινη κατάσταση. Και μπορεί να υπάρχουν λουστραρισμένα παραμάγαζα στα οποία δεν λάμπει τίποτα, δεν ανηθεί τίποτα, από τα οποία δεν είδαμε ούτε μία ζωντανή σκέψη, ούτε ίχνος ευαισθησίας για αυτά τα ζητήματα που απασχολούν σήμερα την ανθρώπινη κατάσταση. Ανταγωνισμός λοιπόν και για επίδειξη αποτελεσμάτων. Τώρα δεν θα πάω παρακάτω, απλά σας το λέω αυτό το πράγμα, θα το δηλώσω εδώ πέρα. Έχουμε ως αποτέλεσμα τους χώρους εκπαίδευσης και μόρφωσης των ανθρώπων, αντί να λειτουργούν ως κύτταρα ζωντανής σκέψης, έτσι, που προσέχουν τα σοβαρά και τα κρίσιμα θέματα, να λειτουργούν ως χώροι επίδειξης. Θα ήθελα να τελειώσουμε αυτό το ζήτημα διαβάζοντας ένα απόσπασμα. Το βρήκα πρόσφατα, είναι μια δήλωση ενός ανθρώπου, τον οποίο εγώ δεν το γνωρίζω, αλλά έχει μια ιδιαίτερη ισχυρή θέση του Προέδρου της Πανελλήνιας Ένωσης Διευθυντών Σχολικών Μονάδων Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, του Τηλέμαχου Κουντούρη. Είναι ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Διευθυντριών Σχολικών Μονάδων Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Βρήκα το κείμενό του στην ΑΒ, ένα κείμενο μπορεί να το ψάξει στο διαδίκτυο με τίτλο. Και εφόσον γίνεται και εγγραφή της εκδήλωσής μας, όποιος θέλει, όποια φίλη θέλει, όποιος φίλος μπορεί να το ψάξει. Ο τίτλος: «Όταν το σχολείο καταντά δοχείο προγραμμάτων και δράσεων». Μιλάει για κάτι που είναι τάση και στην εκπαίδευση στην οποία μας οδηγούν αυτή η τάση θα ενισχυθεί. Λέει τα εξής: πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Διευθυντών Σχολείων, είναι κάτι θα ξέρει. Τα σχολεία υπερφορτώνονται με αποσπασματικές και συχνά εφήμερες δραστηριότητες. Οι μαθητές συχνά γίνονται δέκτες ενός κατακερματισμένου μοσαϊκού εμπειριών που σπάνια έχουν συνέχεια ή ουσιαστικό βάθος. Η εκπαίδευση χάνει τη συνοχή της, ενώ οι εκπαιδευτικοί μετατρέπονται σε διαχειριστές προγραμμάτων και δράσεων. Συμπληρώνουν φόρμες, αναφορές, στείνουν παρουσιάσεις, κυνηγούν προθεσμίες. Η ενέργεια και η δημιουργικότητά τους σπαταλώνται στη γραφειοκρατία, ενώ η ουσία του έργου τους, η διδασκαλία και η σχέση με τους μαθητές μπαίνει σε δεύτερη μοίρα. Ναι, αυτό το σχολείο στο οποίο μας πηγαίνουν, στο οποίο θα υποχρεωθούν να εργαστούν οι δασκάλες και οι δάσκαλοι, είναι κατακερματισμένο, θρηματισμένο και αμέθοδο. Είναι αμέθοδο. Όσο λιγότερο προσέχει τα ζητήματα της πραγματικής εκπαίδευσης, μάθησης, όσο περισσότερο προσέχει ζητήματα που αφορούν την ανταγωνιστικότητά του και την επιβίωσή του σε ένα βέβαιο περιβάλλον, τόσο περισσότερο θα είναι καταδικασμένο να είναι αμέθοδο. Ο δεύτερος παράγον, αυτός είναι ο πρώτος, που αφορά την ιδιωτικοποίηση, εμπορευματοποίηση της εκπαίδευσης. Ο δεύτερος παράγον που αφορά το περιβάλλον εργασίας των εκπαιδευτικών είναι η αποσταθεροποίηση των συνθηκών εργασίας τους. Η κατάργηση της μονιμότητας. Αυτό είναι στην ημερήσια διάταξη. Η κατάργηση της μονιμότητας, η εργασιακή απασχόληση βάσει συμβάσεων περιορισμένου χρόνου. Αυτό το στοιχείο, η αποσταθεροποίηση των συνθηκών εργασίας τους, πηγαίνει χέρι-χέρι οπωσδήποτε με τον γραφειοκρατικό έλεγχο. Με τον αυταρχικό γραφειοκρατικό έλεγχο των εκπαιδευτικών. Περνάω τώρα στο τέταρτο σημείο, στην τέταρτη θέση της ομιλίας μου, που αφορά την αξιολόγηση. Ως τον πυρήνα ενός μηχανισμού που επιχειρούν να εγκαθιδρύσουν γραφειοκρατικού ελέγχου του έργου των εκπαιδευτικών. Η αξιολόγηση. Το δηλώνω αφοριστικά, θα είμαι μετά στη διάθεσή σας για συζήτηση. Συνάπτεται με την αλλαγή του τρόπου διαχείρισης των εκπαιδευτικών ως εργαζομένων. Αφορά ένα νέο μοντέλο διαρκούς διεύθυνσης των εκπαιδευτικών. Έτσι. Σε συνάρτηση με την αλλαγή των σχέσεων εργασίας. Αν το δούμε λοιπόν από μια πιο στενή οπτική, η αξιολόγηση συνδέεται με την αλλαγή των σχέσεων εργασίας, αλλά και με τον τρόπο διεύθυνσης των σχολικών μονάδων και των νέων των εκπαιδευτικών.
εγκαθιστά η αξιολόγηση μηχανισμό αυταρχικού συγκεντρωτικού ελέγχου των εκπαιδευτικών. Ενίοτε το ακούω και το δέχομαι και ως ερώτηση, αν η αξιολόγηση θα σημάνει μαζικές απολύσεις κλπ. Κοιτάξτε, το κρίσιμο δεν είναι αν θα απολυθούν την επόμενη μέρα οι περισσότερες και οι περισσότεροι. Δεν νομίζω ότι θα οδηγήσει σε μαζικές απολύσεις. Θα οδηγήσει σε καθημερινή διαρκή αποσταθεροποίηση της σχέσης των εκπαιδευτικών με τον χώρο εργασίας τους και σε μια καθημερινή επιτήρηση, σε μια εμβάθυνση της επιτήρησης, του ελέγχου από ανθρώπους που δεν θα είναι πια συνάδελφοι και συναδέλφισες. Δεν θα μιλάμε πια έστω για ψήγματα συναδελφικών σχέσεων. Ο σχολικός σύμβουλος και ο διευθυντής δεν, κατά την βαθία την πεποίθησή μου, δεν θα είναι πλέον συνάδελφοι και συναδέλφισες σε αυτό το νέο μοντέλο. Η αξιολόγηση λοιπόν, ναι, είναι επιτήρηση, αυξάνει την γραφειοκρατία. Έχουμε κλασική διαδικασία συλλογής πληροφοριών, καταγραφής πληροφοριών για τους ανθρώπους. Ποιων πληροφοριών? Αυτών που θα γουστάρει να μαζέψει ο διευθυντής και η διευθυντρία. Αυτών των πληροφοριών που θα γουστάρει να μαζέψει ο σχολικός σύμβουλος. Συλλογή πληροφοριών, αύξηση της γραφειοκρατίας, βεβαίως επώδυνη σπατάλη χρόνου σε γραφειοκρατικές διαδικασίες. Και βεβαίως είμαστε σε ένα μοντέλο ιεραρχικής διοίκησης. Σε συνάντηση με το αυτόνομο σχολείο, αυτός που θα σε αξιολογεί, αυτός θα σε προσλαμβάνει και θα σε απολύει. Το επόμενο βήμα στο αυτόνομο σχολείο είναι να εξαρτάται η ίδια η παραμονή σου και η όρη παραμονή σου από αυτόν που θα σε αξιολογεί. Και βεβαίως, για να μην έχουμε αυταπάτες, για το πόσο αυταρχικό θα είναι αυτό το μοντέλο, κοιτάξτε τώρα, πιστεύετε ότι η καταστολή, η πρωτοφανής καταστολή που αντιμετωπίζουν οι εκπαιδευτικοί, από ό,τι διαβάζω, ακόμα και στο ΕΣΟΣ, 2.500 κλητεύσεις σε πειθαρχικά. 2.500 κλητεύσεις για ανθρώπους που είναι καθημερινά, προσέξτε, καθημερινά στα σχολεία, αλλά έχουν συγκεκριμένη στάση σε ένα συγκεκριμένο ζήτημα, στην αξιολόγηση. Ενώ είναι καθημερινά στα σχολεία. Καθημερινά σηκώνουν το σταυρό τους, την προσπάθειά τους να κάνουν όσο γίνεται καλύτερα το έργο τους. 2.500 κλητεύσεις επιθαρχικά. Πιστεύετε ότι το πολιτικό πλαίσιο λειτουργίας της αξιολόγησης και του νέου μοντέλου διεύθυνσης δεν θα έχει μέσα και την κλήτευση στα πειθαρχικά αύριο και μεθαύριο και μετά από 5 και μετά από 10 χρόνια? Πιστεύει κανείς ότι η κλήτευση σε πειθαρχικό είναι τωρινό, είναι κάτι προσωρινό και δεν είναι κάτι που ήρθε για να μείνει, δεν είναι ένα νέο είδος γραφής? Θεωρώ ότι πρέπει να το θεωρήσουμε σε αυτές τις κοινωνικές και πολιτικές συνθήκες ως άρρηκτα συνδεδεμένο στοιχείο με το ευρύτερο νέο μοντέλο διεύθυνσης των εκπαιδευτικών και των σχολικών μονάδων. Η αξιολόγηση, εκτός όλων των άλλων, θα πλήξει το έργο των εκπαιδευτικών μέσα στην τάξη. Ακούγεται συχνά και το λέμε κι εμείς και πρέπει να το λέμε ότι παρόλα αυτά έχουμε την αυτονομία όταν μπαίνουμε στην τάξη και κλείνουμε την πόρτα, έχουμε την αυτονομία μιλώντας στις μαθήτρες και στους μαθητές μας. Να μιλήσουμε μια γλώσσα τιμιότητας, ανθρωπιάς, αξιοπρέπειας, ναι, και να μιλήσουμε και για τους φτωχούς ανθρώπους και για τα παιδιά ενός άλλου Θεού, που μπορεί να είναι μεταναστόπουλα, που μπορεί να είναι τα παιδιά των φτωχών ανθρώπων της γειτονιάς, και να μιλήσουμε για την Παλαιστίνη. Αυτό το νέο μοντέλο εργασιακών σχέσεων και διεύθυνσης του έργου των εκπαιδευτικών θα επηρεάσει οπωσδήποτε και την αυτονομία τους μέσα στην τάξη. Η δασκάλα και ο δάσκαλος που καθημερινά διαμορφώνει εργασιακή συνείδηση σε ένα καθεστώς επιτήρησης θα οδηγηθεί, όχι βεβαίως χωρίς αντιστάσεις, όχι ότι θα γίνει αυτό οπωσδήποτε σαν μονόδρομος, αλλά αρκετά άτομα θα οθηθούν στο να αυτολογοκρίνονται και μέσα στην τάξη. Να κοιτούν πίσω από την πλάτη τους ποιος ή ποια τους παρακολουθεί, ποιος ή ποια τους ακούει. Ναι, θα είναι πολύ πιο δύσκολο οι εκπαιδευτικοί να διασφαλίζουν την αυτονομία τους μέσα στην τάξη και να μιλούν και για πράγματα πολύ σημαντικά για την εκπαίδευση ανθρώπων, τα οποία ο κυρίαρχος, ο ηγεμονικός πολιτικός λόγος τα απαγορεύει και τα καταστέλει. Η αξιολόγηση εκτός όλων των παραπάνω, να το θέσω και από μια άλλη οπτική, συνιστά καθεστώς οργανωμένης, συστηματικής, διαρκούς αμφισβήτησης και των επαγγελματικών προσόντων των εκπαιδευτικών και της ικανότητάς τους να διδάσκουν. Είναι ένας τρόπος διαρκούς αμφισβήτησης
της ίδιας εκπαίδευσής τους, των σπουδών τους και των όποιων τίτλων έχουν υποχρεωθεί να μαζέψουν. Παρόλα αυτά που έχεις μαζέψει, παρόλα όσα έχεις μαζέψει, είσαι διαρκώς υπό αμφισβήτηση. Πρέπει διαρκώς να επιβεβαιώνεις την ικανότητά σου να είσαι δασκάλα και να είσαι δάσκαλος. Είναι ένας μηχανισμός που τοποθετεί τους εκπαιδευτικούς σε ευάλωτη θέση, που υποχρεώνει τους εκπαιδευτικούς να απολογούνται για πληθώρα ζητημάτων. Η ίδια η αξιολόγηση και τα πεδία της είναι ένα καθηκοντολόγιο, βάσει των οποίων χρεώνονται την ευθύνη για όλα αυτά οι εκπαιδευτικοί δασκάλες και οι δάσκαλοι, για ζητήματα που τα οποία τα περισσότερα εξ αυτών σαφώς υπερβαίνουν τις δυνατότητές τους να τα χειριστούν και να τα επιλύσουν. Να το θέσω και από αυτή την οπτική. Η αξιολόγηση συνιστά εισβολή στην εκπαίδευση κλασικών πρακτικών των αφεντικών. Είναι οι πρακτικές των αφεντικών της καπιταλιστικής οικονομίας, σύμφωνα με τις οποίες οι εργαζόμενοι πρέπει να είναι πάντα σε ευάλωτη θέση. Πάντα πρέπει να απολογούνται. Πρέπει να είναι διαρκώς υπό επιτήρηση, υπό έλεγχο και εξαναγκασμό, προκειμένου να είναι παραγωγικοί. Ναι, τα αφεντικά πάντα βλέπουν με καχυποψία τους ανθρώπους από τους οποίους περιμένουν να βγάλουν κέρδος. Τους περιφρονούν και συνάμα τους βλέπουν με καχυποψία. Αυτή η λογική εισβάλλει εδώ πέρα στην εκπαίδευση. Οι εκπαιδευτικοί πρέπει διαρκώς να απολογούνται για το κατά πόσο έχουν το δικαίωμα να είναι εκπαιδευτικοί. Να είναι δασκάλες και δάσκαλοι. Αυτό το δικαίωμα πλέον δεν θα τους αναγνωριστεί ποτέ άπαξ και διαπαντός. Και βεβαίως να έχουν την ευθύνη για όλα όσα συμβαίνουν στην εκπαίδευση. Κοιτάξτε όμως τώρα, γιατί αυτό το πράγμα δεν αφορά μόνο την εκπαίδευση. Είναι μια κλασική λογική των αφεντικών και της κυβέρνησης των αφεντικών που αφορά μια στάση προς όλους τους εργαζόμενους. Ένα παράδειγμα εξαιρετικά χαρακτηριστικό θα σας αναφέρω. Ακόμα και ευτυχώς συνεχίζει να μας κατατρίχει και να μας συγκλονίζει αυτό που ο λαός αποκαλεί έγκλημα στα τέμπη. Έτσι. Και η γνωστή περίπτωση με τον πατέρα που κάνει απεργία πείνας κλπ. Ας θυμηθούμε κάτι. Ποιοι είχαν προειδοποιήσει με ανατριχιαστική ακρίβεια για αυτό το έγκλημα? Ξέρετε, είναι ανατριχιαστική η ακρίβεια με την οποία λίγες ημέρες πριν, 7 Δευτέρου του 23, με προκήρυξή της, η συνδικαλιστική παράταξη, Δημοκρατική Ενωτική Συνδικαλιστική Κίνηση Σιδηροδρομικών, είχε πει, οι εργαζόμενοι δηλαδή, οι εργαζόμενοι που βρίσκονταν εκεί πέρα και ήξεραν τι συμβαίνει, οι οποίοι έχασαν και δικούς τους συναδέλφους, έτσι. Είχε πει λοιπόν η Δημοκρατική Ενωτική Συνδικαλιστική Κίνηση Σιδηροδρομικών 7 Δευτέρου του 23, όσο δεν παίρνονται μέτρα προστασίας στους εργασιακούς χώρους για την ασφαλή λειτουργία και κυκλοφορία των τρένων, τα ατυχήματα δεν έχουν τελειωμό. Δεν θα περιμένουμε το δυστύχημα που έρχεται για να τους δούμε να χύνουν κροκοδίλια δάκρυα κάνοντας διαπιστώσεις. Ποια ήταν η απάντηση της κυβέρνησης? Πώς χειρίζεται και σήμερα η κυβέρνηση το ζήτημα αυτό? Τι είπε ο Μητσοτάκης, ο πρωθυπουργός της κυβέρνησης των αφεντικών, 5 Τρίτου του 25 στη Βουλή? Άρση της μονιμότητας στο δημόσιο και στην εκπαίδευση και αξιολόγηση παντού και ξένος οργανισμός στον ΟΣΕ. Σε ποιους χρέωσε τα βάρη? Σε ποιους χρέωσε την ευθύνη? Στους εργαζόμενους. Αυτό γίνεται και στα νοσοκομεία. Μήπως δεν φωνάζουν οι εργαζόμενοι στα νοσοκομεία για αυτή την κατάσταση που υπάρχει στα νοσοκομεία και που την ξέρουμε όλες και όλοι? Σε ποιους ρίχνει την ευθύνη η κυβέρνηση? Στους εργαζόμενους. Το ίδιο συμβαίνει και στην εκπαίδευση. Δεν έχει να κάνει λοιπόν μόνο με την εκπαίδευση, έχει να κάνει με κάτι πολύ βαθύτερο. Είναι στρατηγική. Είναι η στρατηγική που εκφράζει την αντίληψη και τα συμφέροντα των αφεντικών απέναντι στους εργαζόμενους. Και απηχεί αυτή η στρατηγική την οτροπία των αφεντικών για το πώς πρέπει να διαχειρίζονται τους εργαζόμενους. Νομίζω περί αυτού πρόκειται. Και αν μας το έχει πει ο Πρωθυπουργός ότι το επόμενο βήμα είναι η άρση της μονιμότητας, γιατί και από αυτή τη σκοπιά εμείς όταν μιλάμε για αξιολόγηση πρέπει να συζητάμε για ένα τεχνικό ζήτημα και να μην βλέπουμε στο βάθος την άρση της μονιμότητας. Επαναλαμβάνω, δεν είναι ότι θα απολυθούν όλες και όλοι. Έχει να κάνει με το σε τι συνθήκες θα κληθούμε να εργαζόμαστε όλες και όλοι. Περνάω στην πέμπτη θέση μου. Η αξιολόγηση οπωσδήποτε θα σημαίνει την αύξηση του φόρτου εργασίας.
Ο εκπαιδευτικός ήδη έχει αυξηθεί ο φόρτος εργασίας, θα λειτουργεί ως πολυεργαλείο, θα κληθεί να κάνει ακόμη περισσότερα πράγματα, θα υποχρεωθεί να κάνει περισσότερα πράγματα, όσο θα αισθάνεται και την εργασιακή επισφάλεια, θα καλείται να μπαλώνει τρύπες. Σαν ένα πολυεργαλείο. Και συνάμα στα μάτια της κοινωνίας θα υποδεικνύεται ως ο υπεύθυνος ή υπεύθυνη. Η αξιολόγηση με τα στοιχεία που θα δημοσιεύει, και να ξέρετε, τα στοιχεία θα είναι σε βάθος χρόνου, μπορεί να γίνουν και πολύ πιο άγρια από αυτά που έχουν δημοσιεύσει τώρα. Στα μάτια της κοινωνίας θα δείχνουν τη δασκάλα και το δάσκαλο, όχι κομβικές, κοινωνικές, ταξικές πολιτικές που έχουν σακατέψει την εκπαίδευση και την υγεία και την κοινωνία. Ωστόσο όμως από την άλλη αξιολόγηση θα βαθύνει την αποξένωση, υπάρχει και τώρα. Θα βαθύνει την κατηγοριοποίηση, θα βαθύνει την αποξένωση των εκπαιδευτικών, θα καταστήσει ακόμα πιο δύσκολη τη συσπήρωσή τους, την ικανότητά τους να συζητούν, να συνεννοούνται, να συνεργάζονται, να βοηθούν αλλήλους σε ένα τέτοιο περιβάλλον αβεβαιότητας και ανασφάλειας. Ο καθένας θα κοιτά ακόμη περισσότερο την πάρτη του. Θα είναι πολύ πιο δύσκολο οι εκπαιδευτικοί και να διεκδικήσουν συλλογικά, αλλά και να κάνουν δημιουργικά πράγματα που απαιτούν συλλογικότητα. Νομίζω κανένας και καμιά μας δεν είναι δημιουργική προσωπικότητα ως αυθύπαρκτη μονάδα. Δεν θα προχωρήσω όσον αφορά αυτό το ζήτημα παραπέρα, θα πάω στην έκτη θέση μου με ορισμένα σχόλια πιο εξειδικευμένα για την αξιολόγηση. Πόσο αντικειμενική είναι η αξιολόγηση. Πληροφορήθηκα και χάρηκα κιόλας ότι είχατε εδώ πέρα σε προηγούμενη εκδήλωση τον Γιώργο Γρόλιο. Ο Γιώργος Γρόλιος, ο πολύ αγαπητός συνάδελφος, είχε τοποθετηθεί και τοποθετείται έτσι μαχητικά επί του ζητήματος αυτού. Θα πω κι εγώ μερικές σκέψεις. Πώς αντικειμενική είναι η αξιολόγηση. Ας το κάνουμε πιο εξειδικευμένο το ζήτημα που αναλύουμε. Σε μικρό χρονικό διάστημα, ο Γιώργος Γρόλιος κάθισε και το μέτρησε πραγματικά. Και εδώ πέρα εμπνέομαι από επισημάνσεις που έκανε ο Γιώργος. Σε μικρό χρονικό διάστημα, σε περιστασιακές, ευκαιριακές παρακολουθήσεις, με δεδομένη την άγνοια, και δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς, της ιστορίας της τάξης, της βιογραφίας των παιδιών. Για μας, τις δασκάλες και τους δασκάλους, ακόμα και στο πανεπιστήμιο, δεν είναι πάντα εύκολο να αποκρυπτογραφήσουμε πίσω από συμπεριφορές και απόψεις ποια βιογραφία κρύβεται. Για ανθρώπους που θα έχουν καθαρά στιγμιοτυπική αντίληψη του πράγματος. Πόσο δυνατό είναι να εξαχθούν σοβαρά συμπεράσματα για το εκπαιδευτικό έργο και για τους φορείς του. Και κοιτάξτε, ούτε λίγο το πολύ, υποτίθεται σοβαροί άνθρωποι μας λένε ότι θα μπει ο αξιολογητής και σε αυτές τις στιγμιοτυπικές εμπειρίες που θα έχει θα αξιολογήσει ένα έργο σύνθετο, όπως σας είπα, δυναμικό, απρόβλεπτο, σε παιδεία. Αναφέρω μόνο τις γενικές κατηγορίες, δεν μπαίνω στις υποενότητες όσον αφορά την προετοιμασία της διδασκαλίας, την ετοιμότητα ως προς το γνωστικό αντικείμενο, τη διδακτική μεθοδολογία και τις πρακτικές, το παιδαγωγικό κλίμα και τη διαχείριση της τάξης, τον αναστοχασμό της διδασκαλίας και την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού. Σοβαρά τώρα, υπάρχει άνθρωπος που είναι ικανός να αξιολογήσει το πόσο η καθεμιά μας και ο καθένας μας από εδώ προβαίνει σε μπορεί να παρακολουθήσει τέτοιες εσωτερικές συνειδησιακές δραστηριότητες για να μετρήσει και να βαθμολογήσει το επίπεδο στο οποίο προβαίνουμε σε αναστοχασμό της διδασκαλίας. Οι υποενότητες μαζί μας δίνουν συνολικά κάπου 60 κάτι παιδεία. Θα τα μετρήσουν. Θα βάλουν και βαθμό. Έτσι. Θα βάλουν και βαθμό. Ναι, ξέρετε, επί οποιοδήποτε ζητήματος μπορείς να δώσεις βαθμούς. Θα είναι αυθαίρετη οπωσδήποτε. Στο τέλος μπορεί να μιλήσει κανείς με μια ψυχρή γλώσσα των στοιχείων, να επιδείξει στην κοινωνία στοιχεία, αριθμούς. Η κοινωνία δεν έχει υπόψη πώς είχε κάποιος εξαγάγει αυτά τα στοιχεία. Έτσι. Στην ουσία όμως θα είναι αυθαίρετα. Εδώ τώρα βρίσκεται ένα άλλο βαθύτερο πρόβλημα που θα πρέπει να μας απασχολεί ως δασκάλες και δασκάλους. Ένα ερώτημα θέλω να θέσω. Ωραία, θα τα μετρήσουν όλα αυτά. Υποτεθείτε ότι μπορούν. Υποτεθείτε ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν δυνατότητες ChatGPT, να κάνω και λίγο χιούμορ, και μπορούν όλα αυτά να τα μετρήσουν. Το ερώτημα όμως που απομένει είναι ποιο είναι το μέτρο. Ποιο είναι το μέτρο άραγε. Ποιο είναι το μέτρο. Έχουν δημοσιεύσει κάποια κριτήρια, αλλά άμα τα ψάξουμε δεν μας δίνουν το μέτρο. Ουσιαστικά το ερώτημα που τίθεται είναι ποιος πραγματικά είναι ο καλός εκπαιδευτικός.
ο καλός εκπαιδευτικός, σε όλα αυτά τα πεδία, ποια είναι η ορθή, η ενδεδειγμένη ενέργειά του όσον αφορά όλα τα κρίσιμα ζητήματα που μπορεί να προκύψουν μέσα στην τάξη, όσον αφορά το τι δηλώνει, το τι κάνει μια μαθήτρια, ένας μαθητής που εκφράζει μια ευρύτερη κατάσταση, ουσιαστικά την κατάσταση της κοινωνίας. Και ξέρουμε ότι μέσα στις τάξεις μας ακούγονται τα πάντα. Συμπεριφορές βεβαίως φιλίας, συνεργασίας, συμπεριφορές συγκρουσιακές, συμπεριφορές ρατσιστικές, ναι. Μέσα από τις μαθήτριες και τους μαθητές μας ομιλεί μια κοινωνία μολυσμένη από το ρατσισμό. Επί όλων αυτών, ποια είναι η ενδεδειγμένη, η βέλτιστη στάση, αντίδραση του εκπαιδευτικού? Τι γνωρίζει κάποιος? Και πότε, να το κάνω ακόμη πιο απλό το ερώτημα, πότε για παράδειγμα, με αυτό ξεκίνησα, σε μια ενέργεια μιας μαθήτριας και ενός μαθητή, ναι, ένα χαμόγελο, καλόκαρδο, έχει θετικό αποτέλεσμα. Και πότε σε μια άλλη ενέργεια μιας μαθήτριας ή ενός μαθητή, ένα καλόκαρδο χαμόγελο μπορεί να εκφράζει μια στάση παγερής αδιαφορίας, να έχει κακά αποτελέσματα, όταν θα πρέπει ένας μεγάλος παιδαγωγός είχε θέσει κάποτε το ερώτημα, θα πρέπει οι εκπαιδευτικοί να δυσφορούν και να εκφράζουν τη δυσφορία τους? Αν θα πρέπει, και αν αυτό έχει παιδαγωγική σημασία, τότε το χαμόγελο για παράδειγμα δεν είναι πάντα δεδομένο. Έτσι. Αν λοιπόν κάποιος γνωρίζει τις βέλτιστες αντιδράσεις των εκπαιδευτικών, για να μας δώσει και το μέτρο αξιολόγηση σε όλα αυτά, ας μας πει πού υπάρχουν αυτά, πού διδάσκονται, σε ποια εγχειρίδια είναι καταγεγραμμένα, για να ξέρουμε και αυτοί που θα πάνε να αξιολογήσουν πού τα βρήκαν, πού τα είδαν όλα αυτά. Οι εκπαιδευτικοί αξιολογούνται ήδη, θα αξιολογούνται, θα βαθμολογούνται, θα κατατάσσονται ιεραρχικά πάνω σε πληθώρα πεδίων με κριτήρια που θα είναι ασαφή έως ανύπαρκτα, τόσο για τους αξιολογητές αλλά και όσο και για τους ίδιους τους εκπαιδευτικούς. Και οι ίδιοι αξιολογούμενοι και αξιολογούμενοι δεν θα ξέρουν ακριβώς με ποια κριτήρια πραγματικά βαθμολογούνται, αλλά θα είναι και κριτήρια άγνωστα για τα ίδια τα πανεπιστημιακά τμήματα όπου εκπαιδεύονται οι εκπαιδευτικοί. Αλλιώς ας ψάξουμε να βρούμε σε ποια τμήματα υπάρχουν αυτά τα μαθήματα που εκπαιδεύουν, προπονούν τους εκπαιδευτικούς σε αυτά τα κριτήρια. Στην παιδαγωγική θεωρία, σε όλους τους μεγάλους παιδαγωγούς, έτσι, όποια σχολής και κατεύθυνση, δεν θα τα δούμε. Δεν μπαίνουν σε τέτοιες ανερμάτιστες λεπτομέρειες. Μπορούμε να βαθμολογούμε, με αυτό ξεκίνησα, τυποποιημένες, μονοδιάστατες δραστηριότητες, επαναλαμβανόμενες δραστηριότητες. Μπορούμε να βαθμολογούμε ασκήσεις, γιατί ξέρουμε όλες και όλοι ποιο είναι το ορθό αποτέλεσμα, δεν είναι? Αλλά ειλικρινά πιστέψτε, θεωρώ ανούσιο να βαθμολογεί κανείς δημιουργικές, σχολικές, παιδαγωγικές δραστηριότητες με αποτέλεσμα ανοιχτού ορίζοντα. Εκεί τα πράγματα λειτουργούν κάπως διαφορετικά. Και βεβαίως δεν μπορούμε μονοσήματα να αξιολογήσουμε ζητήματα που αφορούν την κρίση. Το συναίσθημα αλλά και την κρίση του εκπαιδευτικού εντός ποικίλων συγκυριών μέσα σε μια τάξη, έτσι, θέματα που δεν επιδέχονται μονοσήμαντη αντιμετώπιση. Κάτι ακόμα. Διαβάζουμε. Το δημοσίευσε και το ΕΣΟΣ. Το ΕΣΟΣ ξέρετε ότι δεν είναι κανένα αντιπολιτευόμενο έτσι μέσο. Είναι η γνωστή είδηση με τίτλο στο ΕΣΟΣ αξιολόγηση μόνο 6 από τους 22.000 εκπαιδευτικούς. Μόνο για 6 από τους 22.000 εκπαιδευτικούς η αξιολόγηση κρίθηκε μη ικανοποιητική. Έτσι το ξέρουμε, έτσι. Επί 22.000, 6 άτομα κρίθηκαν μη ικανοποιητικά. Τώρα κοιτάξτε, για τις ανάγκες της συζήτησης εκτύπωσα το σχετικό άρθρο του ΕΣΟΣ. Το λέει αυτό το ΕΣΟΣ. Λέει ότι 6 μόνο, επί συνόλου 22.000 κρίθηκαν μη ικανοποιητικοί. Και μετά ξέρετε τι κάνει το ΕΣΟΣ. Επειδή αισθάνεται αυτή την ανάγκη και έχει αυτή την ευαισθησία, δημοσιεύει παρακάτω όλα τα πεδία, είναι 8 σελίδες, όλα τα πεδία και τα υποπεδία στα οποία αξιολογούνται οι εκπαιδευτικοί για να δείξει
Έτσι, πόσο αντικειμενική ήταν η αξιολόγηση. Και δεν μπήκε κανένα στον κόπο να πει ότι βρήκατε βρε 6 που δεν είναι ικανοποιητικοί επί του συνόλου αυτών των πεδίων. Τι ακριβώς από αυτά τα πεδία είχε υπόψη ο αξιολογητής και τι από όλα αυτά μπορούσε να δει μέσα στην τάξη όταν πήγε να αξιολογήσει. Τι ουσιαστικά έκανε αυτή η αξιολόγηση. Πρόκειται περί κοροϊδίας. Το λέω ευθέως. Πρόκειται περί κοροϊδίας και από την τεχνική πλευρά αυτής της διαδικασίας. Δεν θα συνεχίσω. 6 στους 22.000 λοιπόν, όλο αυτό το πράγμα και 2.500 κλητεύσεις επιθαρχικά. Και βεβαίως έχω προσωπική εμπειρία, αρκετοί από τις συναδέλφους και τους συναδέλφους που αξιολογήθηκαν να αισθάνονται άσχημα γι' αυτό, αλλά το έκαναν κάτω από εκβιασμούς. Έτσι. Όλο αυτό λοιπόν για κάτι που είναι εντελώς στον αέρα. 7η θέση. Πώς τώρα όλα αυτά επηρεάζουν τους εκπαιδευτικούς, σε τι αποτελέσματα οδηγούν? Βελτιώνεται το έργο των εκπαιδευτικών. Τι συνέπειες έχει στο έργο των εκπαιδευτικών, αυτό προσπάθησα να το αναλύσω. Εδώ θα μιλήσω μόνο με ντοκουμέντα. Πώς η εμπορευματοποίηση, η ιδιωτικοποίηση, η αποσταθεροποίηση των συνθηκών εργασίας των εκπαιδευτικών και η αξιολόγηση, πώς επηρέασε το έργο των εκπαιδευτικών. Υπάρχει μια πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση. Είναι της UNESCO του 2024. Θα σας διαβάσω τον τίτλο. Global Report on Teachers, Addressing Teachers Shortages and Transforming the Profession. Υπάρχει στο διαδίκτυο, υπάρχει όλη η έκθεση, είναι πολλών σελίδων, επαναλαμβάνω, της UNESCO του 2024, Global Report on Teachers, Addressing Teacher Shortages and Transforming the Profession. Στα ελληνικά υπάρχει αναφορά στην ΑΒ της 1ης Πέμπτου του 25 με τίτλο, το άρθρο στην ΑΒ, εκπαιδευτική κρίση στην Ευρώπη, έλλειψη προσωπικού, χαμηλή μισθή και κακές μαθητικές επιδόσεις. Τώρα, αυτό είναι ο τίτλος στην ΑΒ. Περί τίνος πρόκειται? Συγκεκριμένα, η ισπανική έκδοση αυτής της παγκόσμιας έκθεσης για τους εκπαιδευτικούς, η οποία δημοσιεύθηκε από την UNESCO, από κοινού με την Διεθνή Ομάδα Εργασίας για τους Εκπαιδευτικούς για την Εκπαίδευση 2030 και από κοινού με το Ίδρυμα Fundación SM, το λέω με καστιλιάνικη προφορά, και παρουσιάστηκε στις 22 Απριλίου στη Μαδρίτη με βάση αυτή την έκθεση, αποκάλυψε τα εξής στοιχεία. Η Ευρώπη και η Βόρεια Αμερική, αλλά και πολλές άλλες περιοχές του πλανήτη αντιμετωπίζουν πλέον με στοιχεία της UNESCO μεγάλη έλλειψη εκπαιδευτικών που οφείλεται σε 3 θεμελιώδεις παράγοντες. Στον υψηλό φόρτο εργασίας, στους χαμηλούς μισθούς, στην έλλειψη αναγνώρισης του έργου τους. Μερικά ακόμα στοιχεία. Από αυτή την έκθεση, περισσότερο από το 90% της εκτιμόμενης έλλειψης εκπαιδευτικών στην Ευρώπη και τη Βόρεια Αμερική, που αντιστοιχεί σε 4,8 εκατομμύρια, οφείλεται στην αποχώρηση των εκπαιδευτικών από το επάγγελμα. Ιδιαίτερα κρίσιμη κατάσταση στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, όπου προβλέπεται έλλειψη έως και 3.100.000 εκπαιδευτικών ως το 2030. Μερικά ακόμη στοιχεία. Διεθνώς το ποσοστό αποχώρησης των εκπαιδευτικών έχει διπλασιαστεί από το 4,6 το 2015 στο 9% το 2020 και αυτή η τάση ενισχύεται. Η έκθεση αποκαλύπτει επίσης ότι περισσότερο από το 20% των εκπαιδευτικών στην Ισπανία εργάζονται με ετήσιες ή ορισμένου χρόνου συμβάσεις, μία κατάσταση που παρατηρείται επίσης σε χώρες όπως η Αυστρία, η Ιταλία, η Ρουμανία, θα πρόσθετα και στη Σουηδία, δεν ξέρω το ποσοστό ποιο είναι εκεί πέρα, και στην Ελλάδα. Σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση το μέσο ποσοστό ανέρχεται στο 16% του διδακτικού προσωπικού. Σε επισφαλείς δηλαδή συνθήκες εργασίας με συμβάσεις έτους ή και λιγότερες ή και μικρότερες του έτους. Και βεβαίως επισημαίνεται ότι η επαγγελματική εξουθένωση και το χαμηλό ηθικό διαβρώνουν ακόμη περισσότερο το επάγγελμα. Σε συνάρτηση με αυτή την έκθεση, το Ισπανικό Ίδρυμα, όπως σας είπα, Fundación SM, σε έρευνα που έκανε επί συνόλου 600 εκπαιδευτικών στην Ισπανία, αποκαλύπτει ότι 2 στους 5 εκπαιδευτικούς στην Ισπανία έχει χάσει το κίνητρο για διδασκαλία, ενώ σχεδόν η μισή, το 47%,
εμφανίζονται συναισθηματικά αδιάφοροι απέναντι στο ενδεχόμενο αποχώρηση από το επάγγελμα. Δηλαδή δεν τους αγχώνει συναισθηματικά η πιθανότητα να αποχωρήσουν. Ως αίτια η εξουθένωση, το άγχος, η κατάθλιψη. Και βεβαίως για την ελληνική πραγματικότητα αντλώ στοιχεία από ένα πρόσφατο άρθρο του Κάτσικα στην εφημερίδα των Συντακτών, από το μεράκι στην απόγνωση, οι δάσκαλοι που φεύγουν πριν φύγουν. Από το μεράκι στην απόγνωση, οι δάσκαλοι που φεύγουν πριν φύγουν, όπου με πολύ έτσι σαφή τρόπο ο Χρήστος Κάτσικας αναφέρει στοιχεία όπως τα εξής: ο γραφειοκρατικός φόρτος ανέρχεται περίπου στο 25% του εργασιακού φόρτου, οι πρόαιρες συνταξιοδοτήσεις το 24% είναι κατά 30% μεγαλύτερες από το 22% και η επαγγελματική εξουθένωση, το burnout, 6 στους 10 δηλώνουν επαγγελματική κόπωση σύμφωνα με έρευνα της ΟΛΜΕ. Αντλώ τα στοιχεία από το συγκεκριμένο άρθρο του Χρήστου Κάτσικα. Το αποτέλεσμα όλων αυτών, εκεί οδηγούν αυτές οι πολιτικές. Εκεί οδηγούν. Αυτές οι πολιτικές εκεί οδηγούν. Πλήττουν το έργο των εκπαιδευτικών στον πυρήνα τους. Αποσταθεροποιούν σχέσεις εργασίας, καλλιεργούν αδιαφορία, εξουθένωση, απομάκρυση από το επάγγελμα, ελλείψεις εκπαιδευτικών. Θα το πω όσον αφορά τα αποτελέσματα, για να πάω στο τελευταίο μέρος, στην τελευταία μου θέση και να κλείσω, ότι σε αυτές τις συνθήκες συμβαίνει κάτι που επίσης φαντάζει παράδοξο για μια λογική των αφεντικών ουσιαστικά. Οι εκπαιδευτικοί εντός ενός δυσμενούς εργασιακού περιβάλλοντος που διαμορφώνεται από τις κυρίαρχες πολιτικές, αποξενώνονται από το έργο τους. Αισθάνονται το έργο τους πια δεν είναι δικό τους. Και μια ισχυρή διάσταση αυτής της αποξενώνωσης από το έργο των εκπαιδευτικών είναι ότι δεν λαμβάνουν ικανοποίηση από το έργο τους. Και πράγματι, η πλειονότητα των εργαζομένων στο σύγχρονο κόσμο δεν λαμβάνει ικανοποίηση από το έργο που κάνει. Και πράγματι, ένας εργαζόμενος σαν τον Τσάρλι Τσάπλιν στους μοντέρνους καιρούς δεν λαμβάνει ικανοποίηση. Αλλά κάνει κάτι μηχανιστικό, η ίδια η μηχανή τον ελέγχει, η κάμερα μπορεί να τον ελέγξει, ο επιστάτης τον ελέγχει. Όταν όμως η δασκάλα και ο δάσκαλος δεν λαμβάνει ικανοποίηση, τι μπορεί να σημαίνει αυτό? Ας το αναστοχαστούμε λίγο. Μπορεί ένας άνθρωπος να είναι δημιουργικός, να καταθέτει στο έργο του τη δημιουργικότητά του. Δηλαδή, τη φαντασία, την πρωτοτυπία, την κριτική ικανότητα. Μπορεί να το συναίσθημα. Μπορεί να τα καταθέσει αυτά όταν αισθάνεται αυτό που κάνει είναι κάτι ξένο και όταν δεν λαμβάνει ικανοποίηση. Μπορεί δηλαδή κανείς να διατάξει έναν άνθρωπο να είναι δημιουργικός. Μπορεί η δημιουργικότητα να προκύψει κατόπιν εκβιασμού, εξαναγκασμού, η αυθεντική, όχι προσπίτη. Δεν μπορεί. Κατά την άποψή μου δεν μπορεί. Όταν οι εκπαιδευτικοί δεν λαμβάνουν ικανοποίηση, πολλαπλή, συναισθηματική, νοητική, να μπορούν δηλαδή να αναπτύσσουν τις σκέψεις, αλλά και ηθική, να μπορούν να απολαμβάνουν την επικοινωνία, την επαφή με τις μαθήτρες και τους μαθητές, να νιώθουν ότι αυτό ηθικά είναι κάτι σημαντικό, ότι είναι μια αυθεντική ανθρώπινη προσφορά προς ανθρώπινα πλάσματα. Όταν δεν μπορούν να το κάνουν όλα, να τα απολαμβάνουν όλα αυτά, τότε τι κάνουν? Χάνουν το νόημα της εργασιακής δραστηριότητας, χάνουν το νόημα, το αυθεντικό νόημα και κίνητρο της εργασιακής δραστηριότητας και της προσπάθειας. Και σιγά σιγά τι κάνουν? Οδηγούνται στην απομάκρυνση. Θα ήθελα να τελειώσω η τελευταία μου θέση με το εξής ερώτημα. Θα το θέσω επίσης κάπως προκλητικά. Τελικά, ας το συζητήσουμε μεταξύ μας. Ποιος είναι ο καλός εκπαιδευτικός? Ο καλός ή καλή εκπαιδευτικός? Ο καλός δάσκαλος, η καλή δασκάλα? Ας το θέσουμε προκλητικά. Είναι άραγε ο κομφορμιστής? Η έννοια του κομφορμιστή μας είναι σαφής. Και στην κοινωνική θεωρία και στη φιλοσοφία. Το ξέρουμε. Ο κομφορμιστής, αυτός που δεν ρωτά, δεν κρίνει, πηγαίνει πάντα με τις κυρίαρχες δυνάμεις, που είναι έτοιμος να κάνει ό,τι του πουν, που διεκπεραιώνει εντολές. Ο κομφορμιστής, που ανταποκρινόμενος σε κελέσματα καριέρας συλλέγει τίτλους. Και δεν είμαι κατά του να σπουδάζουν οι άνθρωποι και να κάνουν δημιουργικά πράγματα, απλά συλλέγει τίτλους για να τους επιδείξει. Είναι καλή δασκάλα, είναι καλός δάσκαλος αυτός, για αυτό που πρέπει να κάνει μέσα στην τάξη?
Είναι καλός εκπαιδευτικός αυτός που είναι αδιάφορος για την ανθρώπινη κατάσταση. Αυτός που κοιτά τον εαυτό του, τον εαυτό της και λέει θα επιβιώσω σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον πάση θυσία, με κάθε μέσο. Για αυτό που πρέπει να γίνει μέσα σε μια τάξη είναι καλός αυτός ο εκπαιδευτικός. Αυτή η δασκάλα, αυτός ο δάσκαλος που δεν δίνει δεκάρα για την ανθρώπινη κατάσταση. Που στα μάτια των παιδιών δεν βλέπει τα παιδιά των ανθρώπων, αλλά βλέπει ένα υλικό δια το οποίο θα κάνει καριέρα ή θα επιβιώσει. Είναι καλός εκπαιδευτικός, τονίζω και πάλι, αυτός που κοιτά τον εαυτό του, τη σταδιοδρομία του, την πάρτη του σε ένα ανταγωνιστικό παιχνίδι, που έχει διαποτιστεί από τους κανόνες του ανταγωνισμού και λειτουργεί με αυτούς. Μπορεί να είναι εξορισμού καλός δάσκαλος, καλή δασκάλα. Ξέρετε, πολλά πράγματα μπορούμε να μιλήσουμε, νομίζω μπορούμε να διατυπώσουμε. Χωρίς να πάρουμε μεζούρα, αλλά μπορούμε να διατυπώσουμε κάποια κριτήρια για το πώς εναλλακτικά, για το ποιος θα μπορούσε να είναι καλός δάσκαλος και καλή δασκάλα. Ένα κριτήριο θα ήθελα να αναδείξω εγώ. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Κατ' εμέ, καλός εκπαιδευτικός είναι πρώτα απ' όλα αυτός που νοιάζεται βαθιά για τα ανθρώπινα πράγματα. Που συγκινείται από τη μοίρα των ανθρώπων. Που έχει στραμμένο το βλέμμα στα ανθρώπινα πράγματα. Όχι μόνο της γειτονιάς του. Όχι μόνο του χωριού του. Και εκεί. Όχι μόνο της χώρας του. Αλλά που αισθάνεται οικία τα ανθρώπινα πράγματα όπου γης. Αυτό είναι θεμελιώδες, ξέρετε, μαζί με όλα τα άλλα που αφορούν την εκπαίδευση, την επιμόρφωση, αλλά αυτό είναι θεμελιώδες για να μπορεί να αναλάβει το κόστος, να αναλάβει το καθήκον, να αναλάβει την ευθύνη μέσα στην τάξη. Γιατί ουσιαστικά το μεγάλο μυστικό της δουλειάς μέσα στην τάξη είναι η επαφή, η αλληλεπίδραση με την ανθρωπότητα. Ό,τι χρώμα δέρματος έχει μέσα στην τάξη, με ό,τι θρησκευτικές ή άλλες πεποιθήσεις συνδέεται κλπ. Τώρα, μόνο μια τέτοια στάση, μια στάση δηλαδή ευαισθησίας απέναντι στους ανθρώπους, συγκίνησης από την ανθρώπινη κατάσταση, αφοσίωσης, έγνοιας για τους ανθρώπους, μόνο μια τέτοια στάση ζωής που δεν είναι εύκολο να προκύψει και στο σημερινό κόσμο ακόμη περισσότερο, μπορεί να δώσει ισχυρή, ειλικρινή, αυθεντική όθηση σε εκπαιδευτικές και παιδαγωγικές δραστηριότητες, να διασφαλίσει την απαραίτητη ενσυναίσθηση. Πώς μπορείς να έχεις παιδαγωγική σχέση με τα παιδιά χωρίς ενσυναίσθηση. Μπορεί μόνο μια τέτοια στάση να οδηγήσει σε μια αυθεντική κριτική σκέψη. Η κριτική σκέψη, ξέρετε, θέλει ρίσκο. Μόνο όταν έχεις κάτι πάνω από τον εαυτό σου, όταν βλέπεις αυτό που κάνεις κάτι πάνω από τον εαυτό σου, όταν είσαι αφοσιωμένη και αφοσιωμένο σε κάτι πάνω από τον εαυτό σου, μπορείς να τολμήσεις να σκέφτεσαι κριτικά. Η κριτική σκέψη ποτέ δεν ήταν κάτι που σου τα εξασφαλίζει το Υπουργείο. Μην νομίζει κανείς ότι μπορούμε να σκεφτόμαστε κριτικά και να καλλιεργούμε την κριτική σκέψη σε συνεργασία με το Υπουργείο και με τέτοιες εξουσίες. Είναι αδιανόητο. Πότε η κριτική σκέψη μπορούσε να έχει την εγγύηση της εξουσίας? Ποτέ, νομίζω. Θέλει ρίσκο και μόνο όταν αισθάνεσαι κάτι πάνω από την καριέρα σου και τον εαυτό σου, σημαντικό για σένα, μπορείς πραγματικά να καλλιεργείς την κριτική σκέψη. Γιατί η κριτική σκέψη, ξέρετε, δεν μεταδίδεται σαν ένα φορτίο που το κάνεις download. Η κριτική σκέψη είναι μια ζωντανή εμπειρία. Μόνο δασκάλες και δάσκαλοι που μέσα στις τάξεις σκέφτονται κριτικά μπορούν να μοιήσουν, να δημιουργήσουν συνθήκες που θα επιτρέψουν σε μαθήτες και μαθητές να εμπλακούν σε τέτοια διαδικασία. Είναι ένα ζωντανό μάθημα που μόνο από τους ομοίους μας μπορούμε να πάρουμε. Αυτοί όμως οι εκπαιδευτικοί, αυτές οι δασκάλες και δάσκαλοι που έχουν δείξει αυτή την έγνοια για την ανθρωπότητα, που έχουν αυτή τη στάση ζωής, που τολμούν πραγματικά να φαντάζονται δημιουργικά, που τολμούν να σκέπτονται δημιουργικά, άρα και να σκέπτονται κριτικά. Αυτές οι δασκάλες και δάσκαλοι με την κυρίαρχη λογική και πολιτική δεν είναι καλές δασκάλες, δεν είναι καλοί δάσκαλοι και βρέθηκαν να διώκονται. Η Ελευθερία Παλαιστίνου, η Έφη Λάζου, η Χρύσα Χοτζόγλου, η Σοφία Καψαλάκη, η Σοφία Στεφανίδου και πολλές άλλες και πολλοί άλλοι, ξέρουμε τι έκαναν αυτές οι συναδέλφες, επιτρέψτε μου να το δηλώσω. Σήμερα, σε αυτή την εκδήλωση που είναι αφιερωμένη στην ημέρα του εκπαιδευτικού, θα ήθελα την ομιλία μου αυτή ακριβώς να την αφιερώσω σε αυτές, σε όλες τις αγωνιζόμενες
εκπαιδευτικούς, σε όλους τους αγωνιζόμενους εκπαιδευτικούς, τις συναδέλφους και τους συναδέλφους που έχουν πάρει κλήτευση σε πειθαρχικό. Γιατί μίλησαν για το Πανεπιστήμιο. Γιατί μίλησαν τη γλώσσα της ανθρωπιάς, γιατί μίλησαν τη γλώσσα της ζωντανής, αυθεντικής, ειλικρινούς σκέψης, με βάση τις κυρίαρχες δυνάμεις που αυτή τη στιγμή ως αφεντικά χειρίζονται την εκπαίδευση. Αυτοί οι εκπαιδευτικοί, αυτές οι δασκάλες, αυτοί οι δάσκαλοι δεν πρέπει να έχουν θέση στην εκπαίδευση. Γι' αυτό καταλαβαίνετε, για να υπερασπιστούμε ακριβώς αυτή τη στάση μέσα στην εκπαίδευση, πρέπει να αγωνιστούμε ενάντια και στην αξιολόγηση και σε όλες τις πολιτικές που μεταλλάσσουν σήμερα το δημόσιο σχολείο. Τελειώνω με την εξής σκέψη. Πώς διαμορφώνεται ο καλός εκπαιδευτικός? Βάλτε τη λέξη καλός εισαγωγικά, δεν είναι πάντα εύκολο πραγματικά να πάρουμε μια μεζούρα, αλλά με κάποια κριτήρια μπορούμε να προσδιορίσουμε, με κάποια κριτήρια που αφορούν την αντίληψή μας για το σχολείο, αλλά και για το τι κάνει αυτός ο εκπαιδευτικός για την κοινωνία. Μπορούμε να προσδιορίσουμε κάπως την έννοια αυτή. Σαφώς χρειαζόμαστε εκπαιδευτικούς που έχουν γνώσεις, που είναι πολύπλευρα ανεπτυγμένοι, πραγματικά, που έχουν ουσιαστικές γνώσεις. Μπορούμε να συζητήσουμε επί αυτού. Και μπορώ να φανταστώ γνώσεις που αποκτούν με ένα μόνο τρόπο, στο δημόσιο πανεπιστήμιο, με όρους δημόσιου αγαθού. Έτσι. Και μπορούμε να συζητήσουμε για τις προπτυχιακές σπουδές, μπορούμε να αξιοποιήσουμε και τη δική μας φαντασία και να εμπλουτίσουμε την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών σήμερα. Προσωπικά και αυτοί όσες το ξέρουν και από το τμήμα μου, θεωρώ πολύ σημαντική την τέχνη σήμερα στην εκπαίδευση του εκπαιδευτικού, στην γενική εκπαίδευση του εκπαιδευτικού. Μπορούμε να δούμε πολλά πράγματα εδώ πέρα. Αλλά πρέπει σαφώς να ξεκινήσουμε και να πούμε ότι είναι υπόθεση της κοινωνίας να προσφέρει στους εκπαιδευτικούς αυτές τις γνώσεις, αυτή τη μόρφωση, στιβαρή μόρφωση πραγματικά. Και να τους εμπιστευτεί για αυτή τη μόρφωση που έχουν πάρει. Μετά το πτυχίο, τι άλλο? Μετεκπαίδευση στα δημόσια πανεπιστήμια, ουσιαστική μετεκπαίδευση. Αντίστοιχη των μεταπτυχιακών προγραμμάτων, χωρίς εξετάσεις, για όλες και όλους μετά από κάποια στιγμή της σταδιοδρομίας τους. Μετεκπαίδευση, όχι για να κληθούν να επαναλάβουν μαθήματα προπτυχιακού επίπεδου, αλλά για να γυρίσουν στα πανεπιστήμια και να έχουν τη δυνατότητα να αναστοχαστούν, να πάρουν την πένα, να γράψουν, να πάρουν θέση. Να έχει δηλαδή κάτι πιο δημιουργικό η μετεκπαίδευση τους. Οι δασκάλες και οι δάσκαλοι να ασχοληθούν με τον αναστοχασμό της εμπειρίας τους. Μετεκπαίδευση λοιπόν για όλες και όλους. Αντίστοιχη των διδασκαλίων, χωρίς εξετάσεις. Αυτό θα ήταν ένα σοβαρό βήμα εμπρός και σαφώς είμαι κατά της ποιονότητας των πρακτικών που αφορούν την επιμόρφωση όπως γίνεται σήμερα. Την επιμόρφωση θα την έβλεπα επίσης στα πανεπιστήμια δωρεάν και τίποτε άλλο. Ναι, θέλουν οι εκπαιδευτικοί να κάνουν μεταπτυχιακές σπουδές, να κάνουν διδακτορικά, να το κάνουν, αλλά αυτό θα πρέπει να είναι κάτι άσχετο με την παρουσία τους στα σχολεία. Είναι άθλιο η κυβέρνηση, η εξουσία να ζητά κάτι από τους εκπαιδευτικούς που δεν μπορεί να τους το προσφέρει επί ίσης όρης ως δημόσιο αγαθό. Από τι άλλο εξαρτάται η διαμόρφωση του καλού εκπαιδευτικού? Από τις συναδελφικές σχέσεις που διαμορφώνουν έξεις, διαμορφώνουν βιώματα, από συναδελφικές σχέσεις που κάνουν τους ανθρώπους να ανοίγονται ο ένας στον άλλο. Δεν είναι εύκολο, που επιτρέπουν τους ανθρώπους να προσεγγίζουν ένας τον άλλο. Έτσι, όχι υπαγωγή σε μέντορες, αλλά ένα διάχυτο κλίμα συναδελφικότητας, συντροφικότητας, υποστήριξης, που θέλει χρόνο. Δεν είναι εύκολο, ώστε να μπορέσουν οι άνθρωποι να συνεννοηθούν, να συνεργαστούν, να κάνουν όμορφα δημιουργικά πράγματα από τα οποία οι μαθητές και οι μαθήτριές μας μόνο όφελος θα έχουν. Αυτό απαιτεί τουλάχιστον κάτι απολύτως αναγκαίο. Συλλογική, συνεργατική διαχείριση των εκπαιδευτικών θεσμών. Οι εκπαιδευτικοί θεσμοί στα χέρια του συλλόγου των εκπαιδευτικών. Όχι στο διευθυντή. Όχι σε οποιαδήποτε γραφειοκρατία. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει καλύτερα αυτά που σε συνεργασία με το σύλλογο γονέων και κυδεμών. Ναι, δεν είναι εύκολο και αυτό. Θέλει προσπάθεια. Κανένας δεν μπορεί από μόνος του να ξέρει περισσότερα από όσα μπορεί να εκφράσει η συλλογική γνώμη, διαβούλευση έτσι, του συλλόγου των εκπαιδευτικών. Ναι, η διαχείριση των εκπαιδευτικών θεσμών στα χέρια των εργαζομένων της εκπαίδευσης. Και βεβαίως όχι μόνο εκεί, αλλά επειδή
να οραματιστώ τώρα για το πώς μπορεί να διαχειριστεί κανείς συνολικά την εκπαίδευση με άλλο τρόπο, δυστυχώς δεν μπορώ να το κάνω. Όσο και αν θα ήθελα με τη φαντασία μου, δεν μπορώ να είμαι τόσο αισιόδοξος. Τι άλλο χρειάζεται? Χρειάζεται η εμπιστοσύνη της κοινωνίας και η στήριξη στους εκπαιδευτικούς. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο επίσης. Ξέρουμε πολύ καλά πώς η κοινωνία αξιοποιείται από τα μέσα ενημέρωσης ως μοχλός που λειτουργεί εναντίον των εκπαιδευτικών. Θυμάστε εκείνη την δασκάλα που έδειξε μία ταινία για τη φιλία δύο αγοριών, έτσι, που τόλμησε να κάνει κάτι αναγκαίο μιλώντας σε ανθρώπους που θα ζήσουν στη σύγχρονη κοινωνία. Κανιβαλίστηκε από ακροδεξιές δυνάμεις αλλά και από συστημικά μέσα ενημέρωσης. Το Υπουργείο ουσιαστικά με τη σιωπή του ενθάρρυνε αυτόν τον κανιβαλισμό και η συναδέλφισσα αυτή έμεινε μόνη μόνο με τη στήριξη κάποιων έτσι, συλλόγων κλπ. Χρειάζεται εμπιστοσύνη και υποστήριξη της κοινωνίας προς τους εκπαιδευτικούς, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουν να νιώσουν την ηθική ικανοποίηση, ότι ηθικά ο μισθός ούτως ή άλλως πρέπει να αυξηθεί και αυτός, είναι λίγος, έτσι. Αλλά τουλάχιστον να νιώσουν ότι αυτό που κάνουν κατατίθεται σε κάτι που αξίζει τον κόπο, έχει σημασία για τους ανθρώπους. Τελικά θα έλεγα ότι ο αγώνας των εκπαιδευτικών ενάντια στην αξιολόγηση είναι για κάτι πολύ περισσότερο. Είναι ναι για το αύριο, για το σχολείο στο οποίο θα χρειαστεί να υπάρξουν, να εργαστούν, είναι για τις συνθήκες υλοποίησης του έργου τους, για να μπορούν αυτές οι συνθήκες να γίνονται όσο πιο ευνοϊκές, ώστε να κάνουν το έργο τους, είναι για τις συνθήκες εκπαίδευσης των μαθητριών και μαθητών του λαού, του εργαζόμενου λαού. Και αν θέλετε μεταξύ όλων των άλλων, ο αγώνας αυτός των εκπαιδευτικών είναι για να ξαναβρούμε το νόημα του να είσαι εκπαιδευτικός, για να αναδείξουμε τα ειδοποιά χαρακτηριστικά του έργου των εκπαιδευτικών, την κοινωνική του σημασία. Για να ξαναβρούμε, αν θέλετε, το νόημα της διδασκαλίας και του εκπαιδευτικού μας έργου, αλλά και το νόημα της μάθησης. Να ανιχνεύσουμε τα κριτήρια της αυθεντικής μάθησης και μόρφωσης των παιδιών μας. Και από αυτή την άποψη αυτός ο αγώνας εκφράζει όχι μόνο τις ανάγκες και τα συμφέροντα των εκπαιδευτικών, αλλά εκφράζει ουσιαστικά τις ανάγκες όλων των εργαζομένων. Το να αγωνίζεσαι σήμερα για το δικαίωμα στην απεργία έχει σημασία για όλο τον κόσμο της εργασίας και βεβαίως και για πολλές κατηγορίες εργαζομένων που δεν έχουν τη δυνατότητα να αγωνιστούν για αυτό το δικαίωμα. Είναι λοιπόν ένας αγώνας που έχει τεράστια κοινωνική σημασία και θα πρέπει να νικήσει. Ευχαριστώ για την προσοχή και την υπομονή.